Το 1492, 3 μικρά πλοία έπλεαν προς τη Δύση μέσα σε έναν ωκεανό που κανείς δεν γνώριζε που τελείωνε. Κάθε πρωί, οι ναύτες αντίκριζαν μόνο ουρανό και θάλασσα. Και κάθε βράδυ έψαχναν με αγωνία κάποιο φωτεινό σημάδι στον ορίζοντα, κάτι που θα μαρτυρούσε την ύπαρξη στεριάς. Ο άνθρωπος που στεκόταν πίσω από αυτό ήταν ένας Γενουάτης ναυτικός, ο Χριστόφορος Κολόμβος. Ο Κολόμβος πίστευε ότι πλέοντας προς τα δυτικά θα έφτανε στην Ασία πολύ πιο σύντομα από τους Πορτογάλους, οι οποίοι ήδη εδώ και δεκαετίες προσπαθούσαν να ανοίξουν ένα θαλάσσιο δρόμο προς την Ανατολή, παρακάμπτοντας την Αφρική. Και σε αυτή την πεποίθηση τον οδήγησε μια μεγάλη λανθασμένη γεωγραφική εκτίμηση. Η σφαιρικότητα της γης ήταν γνωστή ήδη από την αρχαιότητα, όπως και το μέγεθός της, το οποίο είχε υπολογίσει με εξαιρετική ακρίβεια για την εποχή ο Ερατοσθένης. Κανείς όμως δεν γνώριζε τι υπάρχει δυτικότερα από την Ευρώπη και ανατολικότερα από την Ασία, ώστε οι λόγοι του Μεσαίωνα να θεωρούν πως σε όλο αυτό το κομμάτι του πλανήτη υπάρχει μια απέραντη και αδιάπλευστη θάλασσα. Ο Κολόμβος όμως, επηρεασμένος από τον Πτολεμαίο, τον Μαρίνο τον Τύριο, τον Μάρκο Πόλο και τις ιδέες του φλωρεντίνου κοσμογράφου Πάολο το Σκανέλη, πίστεψε ότι η Ασία εκτεινόταν πολύ πιο ανατολικά από όσο στην πραγματικότητα και ότι η περιφέρεια της γης ήταν μικρότερη. Έτσι, εκεί που για τους ναυτικούς της εποχής το να επιχειρήσει κάποιος να διασχίσει τον Δυτικό ωκεανό φάνταζε κάτι μεταξύ τρέλας και αποστολής αυτοκτονίας, για τον Κολόμβο ήταν μια χρυσή ευκαιρία να βρεθεί ένας θαλάσσιος δρόμος που, όπως πίστευε, θα τον οδηγούσε στα μυθικά πλούτη της Ανατολής. Μετά από χρόνια αποτυχημένων προσπαθειών να πείσει ηγεμόνες και αυλές για το επιχείρημά του, η ευκαιρία ήρθε τελικά στην Ισπανία. Τον Απρίλιο του 1492, λίγους μήνες μετά την πτώση της Γρανάδας και το τέλος της ανακατάκτησης, της περίφημης Ρεκονκίστα, οι καθολικοί μονάρχες, η Ισαβέλα της Καστήλης και ο Φερδινάνδος της Αραγωνίας, συμφώνησαν να στηρίξουν το σχέδιό του. Για τη χρηματοδότηση του ταξιδιού, σημαντικό ρόλο έπαιξαν βασιλικοί οικονομικοί αξιωματούχοι, κυρίως ο Λουίς Δε Σαντάχελ, ο οποίος βοήθησε αποφασιστικά ώστε να εξασφαλιστούν οι αναγκαίοι πόροι. Ως προς τα πλοία και τα πληρώματα, η αποστολή στηρίχθηκε σε μεγάλο βαθμό στους ναυτικούς της περιοχής του Πάλος και του Μογέρ. Ο Μαρτίν Αλόνσο Πινθόν ανέλαβε το Πίντα και ο αδελφός του Βιθέντε Γιανιέθ Πινθόν τον Ίνια. Ενώ το μεγαλύτερο πλοίο Σάντα Μαρία που άνοικε στο Χουάν Δε Λα Κόσα το διοικούσε ο Κολόμβος, όπως και όλη την αποστολή. Τη νύχτα πριν από την αναχώρηση, σύμφωνα με την τοπική παράδοση του Πάλος, ο Κολόμβος, οι αδελφοί Πινθόν και οι ναύτες της αποστολής συγκεντρώθηκαν στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου του Μάρτυρα. Εκεί προσευχήθηκαν σαν άνθρωποι που ετοιμάζονταν να ανοιχτούν σε μια θάλασσα άγνωστη, χωρίς να γνωρίζουν αν θα επέστρεφαν ποτέ. Ύστερα, μέσα στη σιωπή των τελευταίων ωρών πριν από την αυγή, βγήκαν από την εκκλησία και κατευθύνθηκαν προς τα πλοία που περίμεναν στον ποταμό την Παλήρια και τον κατάλληλο άνεμο για να ξεκινήσουν. Λίγες ώρες αργότερα, στις 3 Αυγούστου του 1492, το Σάντα Μαρία, το Πίντα και τον Ίνια άφηναν πίσω το Πάλος με πρώτη κατεύθυνση ένα από τα δυτικότερα αρχιπελάγη του γνωστού κόσμου, τα Κανάρια νησιά. Μόλις 3 μέρες μετά από την αναχώρηση, το Πίντα άρχισε να παρουσιάζει σοβαρό πρόβλημα στο πηδάλιο. Για τους ναύτες, αυτό εκτός από μια απλή τεχνική δυσκολία ήταν ένα κακό σημάδι. Ο Κολόμβος υποψιάστηκε ότι η βλάβη ίσως δεν ήταν τυχαία. Ίσως κάποιοι είχαν μετανιώσει και δεν ήθελαν πραγματικά να συνεχίσουν. Λίγες μέρες μετά, στις 9 Αυγούστου, τα πλοία έφτασαν στο νησί Γκραν Κανάρια. Το Πίντα έμεινε εκεί για να επισκευάσει το πηδάλιό του, ενώ ο Κολόμβος με τα άλλα 2 πλοία κατευθύνθηκε στο νησί Γκομέρα για να συγκεντρώσει τα τελευταία εφόδια της αποστολής. Παράλληλα, αναζητούσε και ένα άλλο πλοίο σε περίπτωση που το Πίντα δεν θα μπορούσε να συνεχίσει. Τελικά όμως το πηδάλιό του επισκευάστηκε. Και στις 6 Σεπτεμβρίου τα 3 πλοία έπλευσαν προς τη Δύση, αφήνοντας πίσω τους τα Κανάρια νησιά και μαζί τους το γνωστό κόσμο. Το ταξίδι στο άγνωστο μόλις πραγματικά είχε αρχίσει. Ο Κολόμβος εκμεταλλεύτηκε τους αλυγείς ανέμους που έσπρωχναν τα πλοία προς τα δυτικά. Όμως, όσο απομακρυνόταν από τα Κανάρια, τόσο μεγάλωνε και η ανησυχία των πληρωμάτων. Κάθε πρωί, οι ναύτες έβλεπαν το ίδιο πράγμα. Μία θάλασσα που έδειχνε να μην έχει τέλος και έναν άδειο ορίζοντα. Κάθε μέρα που περνούσε, τα πλοία απομακρύνονταν περισσότερο από την Ευρώπη και έμπαιναν πιο βαθιά στον άγνωστο ωκεανό. Ο Κολόμβος γνώριζε ότι ο φόβος ήταν πιο επικίνδυνος ακόμη και από τη θάλασσα. Γι' αυτό κρατούσε 2 υπολογισμούς για την απόσταση που είχε διανυθεί. Έναν πραγματικό για τον εαυτό του και έναν μικρότερο που ανακοίνωνε στο πλήρωμα, ώστε οι ναύτες να μην τρομάζουν από το πόσο μακριά είχαν ήδη φτάσει. Και τότε συνέβη κάτι που τρόμαξε ακόμη περισσότερο τα πληρώματα.
Η πυξίδα, το όργανο που τους έδειχνε το δρόμο μέσα στην απεραντοσύνη, άρχισε να συμπεριφέρεται παράξενα. Η βελόνα της δεν συνέπιπτε πια με τον αστρικό βορρά. Για έναν σύγχρονο ναυτικό, αυτό εξηγείται ως μαγνητική απόκληση. Για τους ανθρώπους του 15ου αιώνα όμως, που το φαινόμενο αυτό ήταν ακόμη άγνωστο, φάνηκε πως ούτε η πυξίδα πια μπορούσε να τους δείξει το δρόμο. Ο Κολόμβος προσπάθησε να καθησυχάσει το πλήρωμα, δίνοντας τη λανθασμένη εξήγηση ότι δεν είχε αλλάξει η συμπεριφορά της πυξίδας, αλλά η θέση του πολικού αστέρα στον ουρανό. Στη συνέχεια εμφανίστηκε κάτι ακόμη πιο παράξενο. Η θάλασσα γέμισε με φύκια. Μεγάλες πράσινες μάζες έπλεαν γύρω από τα πλοία. Οι ναύτες άρχισαν να ελπίζουν πως αν υπήρχαν φύκια, κάπου κοντά θα υπήρχε και στεριά. Όμως η στεριά δεν φαινόταν πουθενά. Τα πλοία περνούσαν απλώς από τη θαλάσσια περιοχή, που αργότερα θα γινόταν γνωστή ως θάλασσα των Σαργασών. Στις 25 Σεπτεμβρίου ακούγεται η κραυγή που όλοι περίμεναν πώς και πώς να ακουστεί. Στεριά! Ο Μαρτίν Αλόνσο Πινθόν πίστεψε πως στα βορειοδυτικά του ορίζοντα είχε δει γη. Ο Κολόμβος άλλαξε την πορεία προς αυτή την κατεύθυνση. Οι άνδρες κοιτούσαν μπροστά, προσπαθώντας να διακρίνουν ακτές, βουνά, δέντρα, οποιοδήποτε σημάδι στεριάς. Σύντομα όμως αποδείχτηκε πως αυτό που είχε δει ο Μαρτίν Αλόνσο Πινθόν δεν ήταν στεριά, αλλά κάποιο σύννεφο. Ο ωκεανός τον είχε ξεγελάσει. Ο ενθουσιασμός έγινε απογοήτευση και ο Κολόμβος επανέφερε την πορεία δυτικά. Στις 7 Οκτωβρίου, το σημάδι στεριάς που αναζητούσαν εναγωνίως στον ορίζοντα ήρθε από τον ουρανό. Ξαφνικά εμφανίστηκαν σμήνοι πουλιών που πετούσαν προς τα νοτιοδυτικά. Ο Κολόμβος θεώρησε πιθανό ότι προς εκείνη την κατεύθυνση υπήρχε γη και αποφάσισε να ακολουθήσει την πορεία τους. Πέρασε μία μέρα, πέρασαν 2, πέρασαν 3, ακόμα όμως η στεριά δεν είχε φανεί. Στις 10 Οκτωβρίου η αγωνία του πληρώματος έφτασε στα όρια της. Οι ναύτες δεν άντεχαν άλλο. Πίστευαν πως είχαν ταξιδέψει τόσο μακριά που πλέον δεν ήταν βέβαιο ότι θα μπορούσαν να επιστρέψουν. Ο Κολόμβος προσπάθησε να τους καθησυχάσει. Τους μίλησε για τα μεγάλα κέρδη που θα αποκόμιζαν από αυτό το ταξίδι και για τη δόξα που θα αποκτούσαν αν έβρισκαν τις Ινδίες. Σύμφωνα με μεταγενέστερες αφηγήσεις, τους υποσχέθηκε ότι αν μέσα σε λίγες μέρες δεν έβρισκαν στεριά, θα γύριζαν πίσω. Την επόμενη μέρα, στις 11 Οκτωβρίου, οι ναύτες είδαν ένα πράσινο καλάμι να περνά δίπλα από τα πλοία. Έπειτα, είδαν ένα κομμάτι ξύλο, ένα μικρό σανίδι, ένα κλαδί με καρπούς και άλλα αντικείμενα που μαρτυρούσαν την ύπαρξη κάποιας κοντινής στεριάς. Συνέχισαν να κοιτούν τη θάλασσα με κομμένη την ανάσα. Μετά από εβδομάδες αγωνίας και φόβου, αυτά τα σημάδια τόνωσαν την ελπίδα πως σύντομα θα ξαναπατούσαν γη. Μετά τη δύση του ηλίου, γύρω στις 10 το βράδυ, ο Κολόμβος πίστεψε ότι είδε ένα αμυδρό φως στο σκοτάδι. Ένα φως που εμφανιζόταν και χανόταν σαν κερί που ανέβαινε και κατέβαινε. Κάλεσε κάποιους για μάρτυρες και κάποιοι από αυτούς είπαν ότι το είδαν. Λίγο αργότερα, περίπου 2 ώρες μετά τα μεσάνυχτα, από το Πίντα που προπορευόταν, ακούστηκε η κραυγή που περίμεναν όλοι. Στεριά! Ο πρώτος που είδε καθαρά τη γη ήταν ο ναύτης Ροδρίγο Δε Τριάνα. Η στεριά βρισκόταν περίπου 2 λεύγες μακριά, δηλαδή περίπου 6 ναυτικά μίλια. Τα πλοία μάζεψαν τα πανιά και έμειναν σχεδόν ακίνητα, περιμένοντας το φως της αυγής. Κανείς δεν ήθελε να πλησιάσει μια άγνωστη ακτή μέσα στη νύχτα. Το πρωί της Παρασκευής 12 Οκτωβρίου 1492, οι Ισπανοί αντίκρισαν την ακτή ενός μικρού νησιού. Οι ντόπιοι το αποκαλούσαν Γουαναχάνι. Ο Κολόμβος το ονόμασε Σαν Σαλβαδόρ, δηλαδή Άγιο Σωτήρα. Το νησί αυτό συνήθως ταυτίζεται με το σημερινό Σαν Σαλβαδόρ στις Μπαχάμες. Η αποβίβαση έγινε με επισημότητα. Ο Κολόμβος βγήκε στην ακτή με μία λέμβο μαζί με ένα άγημα ενόπλων, κρατώντας το βασιλικό λάβαρο. Μαζί του αποβιβάστηκαν ο Μαρτίν και ο Βιθέντε Πινθόν, κρατώντας και οι 2 τους λάβαρα με τα αρχικά των μοναρχών Φερδινάνδου και Ισαβέλας. Μπροστά στους παρόντες, ο Κολόμβος δήλωνε ότι έπαιρνε το νησί στην κατοχή των βασιλέων της Καστήλης. Γύρω τους απλωνόταν ένα εξωτικό τοπίο που οι Ευρωπαίοι δεν είχαν ξαναδεί. Λίγο πιο πέρα, οι κάτοικοι του νησιού, οι Λουκαγιάνοι Ταΐνο, παρακολουθούσαν τους ξένους που είχαν φτάσει από τη θάλασσα. Οι πρώτες επαφές ήταν ειρηνικές, αλλά από την πρώτη στιγμή φάνηκε ότι υπήρχε τεράστιο πολιτισμικό χάσμα. Ο Κολόμβος έδωσε στους Ιθαγενείς κόκκινα σκουφιά, γυάλινες χάντρες και μικρά αντικείμενα μικρής αξίας. Εκείνοι, εντυπωσιασμένοι, πλησίασαν τα πλοία, άλλοι κολυμπώντας και άλλοι με κανό, φέρνοντας παπαγάλους, βαμβακερό νήμα, ακόντια και άλλα αντικείμενα για ανταλλαγή. Ο Κολόμβος κατέγραψε ότι δεν είχαν σιδερένια όπλα και ότι όταν τους έδειξαν σπαθιά, κάποιοι τα έπιασαν από τη λεπίδα και κόπηκαν επειδή δεν γνώριζαν τη χρήση τους. Τον εντυπωσίασε η σωματική τους διάπλαση, η προθυμία τους να ανταλλάξουν ό,τι είχαν και η ευκολία με την οποία πλησίαζαν τους ξένους.
Όμως, μέσα στις ίδιες αυτές περιγραφές εμφανίζεται και η σκοτεινή πλευρά αυτής της συνάντησης. Ο Κολόμβος σκέφτηκε αμέσως ότι θα μπορούσαν να εκχριστιανιστούν εύκολα, να υπηρετήσουν τους Ισπανούς και να χρησιμοποιηθούν ως οδηγοί και μεταφραστές. Σημείωσε μάλιστα ότι σκόπευε να πάρει μερικούς μαζί του στην Ισπανία για να μάθουν τη γλώσσα. Ο φόβος απέναντι στην απεραντοσύνη του ωκεανού πλέον είχε δώσει τη θέση του στη σιγουριά της ισχύος απέναντι σε έναν τεχνολογικά ανίσχυρο πολιτισμό. Ο Κολόμβος πίστεψε ότι είχε φτάσει σε κάποιο από τα νησιά της Ασίας και πως ο δρόμος για τις πλούσιες χώρες της Ανατολής που είχε περιγράψει ο Μάρκο Πόλο ήταν κοντά. Δεν γνώριζε ότι ανάμεσα στην Ευρώπη και την Ασία, εκτός από τον ωκεανό που διέσχισε, υπάρχει μια νέα ήπειρος πολύ μεγαλύτερη από την Ευρώπη και ένας ακόμη μεγαλύτερος ωκεανός, ο μεγαλύτερος του πλανήτη. Η στιγμή που ο Κολόμβος πάτησε το πόδι του στο νησί Γουαναχάνη, άλλαξε για πάντα την παγκόσμια ιστορία. Δεν ήταν απλώς το τέλος ενός ταξιδιού. Ήταν η αρχή μιας μόνιμης επαφής ανάμεσα στην Ευρώπη και την Αμερική. Μιας επαφής που θα έφερνε ανταλλαγές, εξερευνήσεις και νέους χάρτες, αλλά και κατάκτηση, εκμετάλλευση, δουλεία και καταστροφή για αμέτρητους αυτόχθονες πληθυσμούς. Από εκείνη τη στιγμή, τίποτα δεν θα ήταν ξανά το ίδιο.